Ως ημερών το κοράσιον χαραξέν και η Ανατολή. Αχ, δύο καρδοπάν έχει πάει να ξημερώσει. Δύο καρδοπάν έχει πάει να ξημερώσει. Και την αναφήνιση κύρου χαραξέν και η Ανατολή. Αχ, και τα λοπέρ και πάει να ξημερώσει. Και τα λοπέρ και πάει
πάει να ξημερώσει. Για μας το έχουμε κορίτσια και θα το γραμμίσουμε τη μάνα. Θα κάψουν όλα να το κάνει, γιατί είναι κακό. Ως ημερών το κοράσιον χαραξέν και η Ανατολή. Αχ, δύο πόρτας ανή πάει να ξημερώσει. Και δύο πόρτας ανή πάει να ξημερώσει. Και την ανάνοικιας πάλι χαραξέν και η Ανατολή. Αχ, και τα λανίκε μπαίνει πάει να ξημερώσει. Και τα λανίκε μπαίνει πάει να ξημερώσει. Μην ξεχάσεις την προκαταβολή, έδωσες την παραγγελία. Τρίμερα. Τρίμερα την υφε παρά αστέκνενε φορισνάτεν σκεπασνάτεν κι ατέγγιστεφα ανώνενε στη λεσόνα δίνειδησιν τον κύρνατς παρά αγγέλνενε κι ο κύρσατς ρεν ειδήσιν και λάλεσεν τον χαρονέι χαρεμέλας παλευόμαι σο χαλκένοντα αλώνεις νέοι κι αν εντό και νίκος εγώ χαρενάσανε εμένα νέοι θα πάω ελέ την κόρη μου πως περνάτε και επάγνενε επαλέψαν κι ο χάρον καινή οικέθενε ακούσατε τι μένησεν
ο Κυρσάτσασον αδυνέει άστρον και πιν οι φίλοι μου και παραστεκτήν κορυμνέει. Μπράβο, Αλέξη.